Φίλες και φίλοι, πριν έρθει εδώ αυτοπροσώπος ο Μάρκος Σεφερλής, είναι σήμερα κοντά μας η πρόεδρος της Βουλής, η κυρία Ζωή Κωνσταντοπούλου. Σας παρακαλώ, τι είπατε, θα μου πείτε μένα περάστε, Αυτό είναι αντισυνταγματικό που κάνετε. Εντάξει, τα στοιχεία σας παρακαλώ. Δεν έχετε στοιχεία, τι είστε, αστοιχείωτος. Είστε αστοιχείωτος. Μπορείτε να περάσετε. Δεν μου πεις τι θα κάνω, πρόεδρος της Βουλής είμαι, εντάξει. Τι είπατε, άντε να πούμε. Εσύ τι τραβάς εδώ, Αυτό είναι αντισυνταγματικό που κάνεις. Ποιος το είπε αυτό. Παρακαλώ. Μην τραβάτε. Απαγορεύονται οι κάμερες. Είναι αντισυνταγματικό αυτό που κάνετε. Καταπατάτε τον νόμο 42 κάθος 36 άρθρο 57. Γελάς και... Έλα εδώ εσύ. Δεν κατάλαβα. Τι μαλλί είναι αυτό. Πλατίνα. Ποιος είσαι ο Πλούταρχος. Θες και πλατίνα. Δεν κατάλαβα. Δεν είπα τίποτα. Είπα εγώ. Τι είπατε. Θέλετε και να πείτε. Άντε. Πού είναι η παρουσία. Τι είστε, αστυνομικός. Οπερατέρημα, αλλά. Μπορείτε. Της Βουλής, του καναλιού της Βουλής. Αστυνομικός δεν μπορεί να πάει. Αστυνομικός. Εντάξει. Άντε να πει. Καλημέρα σας. Κυρία Κωνσταντοπούλου. Πολύ μεγάλη τιμή. Ναι, όχι πολλά, δεν χρειάζεται. Πρόεδρος της Βουλής, παρουσιάστρια. Ναι, να κρατάμε τις θέσεις μας, παρακαλώ. Εγώ θέλω να σας πω... Τι είπατε. Ότι ναι. Είναι μεγάλη μας τιμή. Α, καλά το είπατε. Κυρία Πρόεδρε της Βουλής, ναι. Που έχετε έρθει σήμερα... Ναι. Στην εκπομπή μας να μας δώσετε συνέντευξη. Ναι. Γιατί είστε ακριβοθόρητοι, ναι. Και είστε εξαιρετικοί. Και χάρη σας κάνω, κυρία Στεφανίδου. Πραγματικά η Ελλάδα ζει μια δύσκολη περίοδο. Εδώ κάναμε τόσο αγώνα να αποφύγουμε το μνημόνιο και σήμερα πρέπει να υπογράψουμε το μνημόνιο. Και εγώ έφυγα να έρθω εδώ στην εκπομπή σας. Ναι. Τι είπατε. Ναι. Τι είπατε. Ναι. Όχι. Ναι, όχι. Μόνο όχι. Όχι στην Πρόεδρο. Τι είπατε. Ναι ή όχι πρέπει να πω. Τίποτα. Ένα νόημα μόνο. Ένα νέο μάτι κεφαλιού. Εντάξει. Το λόγο θα σας το δίνω εγώ. Εντάξει. Όχι εντάξει. Τι είπατε. Εντάξει κυρία Πρόεδρε. Εντάξει κυρία Πρόεδρε. Τρεις λέξεις μαζί. Ποια είστε. Εγώ δηλαδή αν εσείς μια παρουσιάστρια λέτε τρεις λέξεις εγώ σαν πρόεδρος της Βουλής τι πρέπει να κάνω. Σας παρακαλώ, κουβέντα. Ένα λεπτό πριν, πριν καθίσετε. Όχι, να... θα κάτσω. Τι είπατε. Για την αμφίεση, θέλω να σας πω. Ναι, τι έχει αμφίεση. Να πω ότι αυτή η αμφίεση, ναι. Σας είναι η αμφίεση που κοντά στην αμφίεση, νομίζω αυτή η αμφίεση που φορούσατε όταν πήγατε να ορκιστείτε. Ναι, έτυχε εκείνη τη μέρα να φοράω τα ίδια. Ναι, φορούσατε, ναι. Αυτά τα ρούχα, τα οποία συζητήθηκαν και πάρα πολύ. Ναι, κυρία Στεφανίδου. Ήρθαν στο επίκεντρο των συζητήσεων τα ρούχα σας. Η αλήθεια είναι αυτή, αλλά πρέπει να καταλάβετε ότι ζούμε μια δύσκολη περίοδο, το είπα και πριν. Εγώ στο σπίτι μου εκεί που είναι ντουλάπα δεν ανάβω φως για οικονομία. Άρα όταν πάω και ντύνομαι, παίρνω ό,τι βρω και το φοράω. Άμα πετύχει ο συνδυασμός, καλός. Αν όχι, πάλι καλός. Δεν κατάλαβα. Ένα ειρωνικό βλέμμα διακρίνω. Να λέτε πάλι καλά που έχουν κάποια σχέση. Την άλλη φορά είχα βάλει σακάκι παπαγαλί, παντελόνι ζεύρα και παπούτσι λεοπάρ. Καλά που είχα πάει στο Αττικό Ζωολογικό Πάρκο και δεν με πήρανε χαμπάρι. Κυρία Κωνσταντοπούλου, πάντως. Θα τα λέμε, θα έρθει η σειρά. Και η Βουλή, έτσι όπως έχει καταντήσει, Αττικό Ζωολογικό Πάρκο έχει γίνει. Άρα μια χαρά. Τι είπατε. Σας παρακαλώ, επειδή έχετε τον κύριο Βαγγελάτο. Σας παρακαλώ, δεν έχετε το ελεύθερο, επειδή έχετε σύζυγο, παρουσιαστή ειδήσεων. Να σας πω κάτι όμως. Εσείς την κυρία Στάι δώσατε συνέντευξη. Εμείς ως οικογένεια έχουμε τα παραπονά μας. Ναι, κυρία Στεφανίδου, την καλοκαίρι είναι κάψο να σε έρχεται έξω Στάι ο Τζίτζικας. Τώρα. Έξω Στάι ο Τζίτζικας. Πού θα πάω εγώ, δεν κατάλαβα. Κυρία Στάι, προτιμήσατε και μετά... Θα άφηνα όμως σε εσάς, είναι δυνατόν. Σε εσάς έκανα το φινάλε μου, δεν κάνω άλλη εμφάνιση. Ωραία. Σε εσάς πήγα και στη Σία την Κασόνη, πώς τη λένε αυτήν. Με τη Σία, γιατί της κάνατε τέτοια επίθεση, σε προσωπικό επίπεδο. Καθίστε να τα πούμε με την κυρία Κωσιόνη. Όχι, δεν θέλω εγώ.
Μα γιατί, επειδή είπατε ότι κάνατε προσωπική επίθεση, όχι να κάτσετε, κύριε Κωνσταντοπούλου. Να κάτσετε. Μου υψώσατε τον τόνο τη φωνή. Δεν είμαι εικοσιών, εγώ θα αρχίσω να φωνάζω. Πέστα, Ραταφιάνα! Πέστα! Και να σας πω και κάτι. Παίζει να βάλω και το χέρι στη μέση. Α, κυρία Στεφανίδα, αυτά τα νάζια κάνετε. Γι' αυτό και ήρθα στην εκπομπή σας. Έκατσα για τα φανή και το παπούτσι, μην νομίζετε. Δεν σας έκανα τη χάρη να κάτσω επειδή μου το ζητήσατε. Σας παρακαλώ. Λοιπόν, κυρία Κωνσταντοπούλου, παρουσιάστε και κάνετε κάνετε Θα πρέπει να ντρέπεστε, κυρία Στεφανίδου. Εγώ θέλω να σας ρωτήσω, επειδή εσείς τον σύζυγό σας τον έχετε παντού μαζί σας. Τον Αποστόλη. Και είναι εδώ κοντά μου. Τον έχετε και τον Αποστόλη μαζί. Τον έχω πάντα μαζί μου, επειδή όταν οδηγώ εγώ δεν βριάζω με όλα αυτά που γίνονται και δεν μπορώ και να οδηγώ και να μου τζώνω. Ναι. Έχω τον Αποστόλη να μου τζώνει και εγώ απλά οδηγώ. Μάλιστα. Να τον καλέσουμε δηλαδή και τον σύζυγό. Εγώ γιατί θα κάνουμε πάρτι, δεν κατάλαβα τι αν τον καλέσουμε. Εγώ ήθελα να ρωτήσω. Ναι. Επειδή εσείς τον σύζυγό τον έχετε πάντα μαζί και τον μάθει κλπ. Γιατί στην κυρία Κωσιόνη που πήγατε είσαστε τόσο αυστηροί και περάσατε και σε σχόλια σε προσωπικό επίπεδο οι πενιγμούς για την προσωπική της ζωή. Γιατί τόλμησε να μου κάνει εκείνη οι ερωτήσεις που δεν έπρεπε. Είχαμε συνεννοηθεί από πριν τι θα πούμε. Ναι. Και τόλμησε να ρωτήσει πράγματα που δεν έπρεπε. Ναι. Εντάξει. Ναι, ναι, καταλαβαίνω. Εσείς τι πρόβλημα, δεν κατάλαβα, εσείς τι πρόβλημα έχετε. Εγώ υποστηρίζω τους δημοσιογράφους. Εγώ είμαι πλευρά των δημοσιογράφων, κύριε Κωνσταντοπούλου, καταλαβαίνετε. Δηλαδή, θέλατε κι εγώ να φέρω τα 300 βουλευτές εδώ να υποστηρίξουν εμένα. Δεν κατάλαβα, κυρία Στεφανίδου. Δεν κατάλαβα. Έχετε τόσο μεγάλη πλειοψηφία, κύριε Κωνσταντοπούλου. Όχι, αλλά άμα τους πω ένα ελάτε μαζί μου, ακολουθούν. Τους έχω στη Βουλή σούζα, κυρία Στεφανίδου. Ναι, το έχω παρατηρήσει. Πάνε αυτά που δεν θα μιλάτε. Όχι, θα σας δίνω εγώ το λόγο. Δεν θα πάμε καλά. Θα σας δίνω εγώ το λόγο, όπως δίνω το λόγο στους βουλευτές. Κοντζάμ, βουλευτές που έχουν εκλεγεί από το λαό και περιμένουν εμένα να τους δώσω το λόγο. Δεν θα μιλάτε εσείς όποτε θέλετε. Έχετε προκαλέσει όμως αντιδράσεις, κύριε Κωνσταντοπούλου. Κύριε Κωνσταντοπούλου. Δημιουργείτε θέματα στη Βουλή. Ξεσηκώνονται, σηκώνεται η Νέα Δημοκρατία, φεύγει από την αίθουσα. Μπαίνει, φεύγει, μπαίνει. Γίνεται χαμό στη Βουλή. Τι είναι αυτό που κάνετε τώρα. Γινόσαστε και παραστατικοί, δηλαδή τι είναι αυτό που κάνετε τώρα. Τι θέλετε να είναι η Βουλή, δηλαδή, αυτό που ήταν τόσα χρόνια, που δεν μίλαγε κανείς, που ήταν ο Βαΐτσο Αποστολάτος πρόεδρος, με τη μάσκαρα κάγκελο, τη βλεφαρίδα και έλεγε «Σας παρακαλώ, έτσι θέλατε». Η Βουλή θέλει πρόεδρο, όχι σεξολόγο. Φίλοι μου καλή, καλή μου φίλη, γεια σας. Αρχίζει τώρα η συνεδρίαση. Αυτό θέλατε, αυτό θέλατε. Εντάξει, κύριε. Δηλαδή να είναι η Βουλή με τα Βαΐτσι και Κλάδου. Ναι, αλλά αυτό το κουδουνάκι της Βουλής, μπάζερ το έχετε κάνει. Είναι της μόδας και τα μπάζερ. Κάθε τρεις και λίγο ούτε τηλεπαιχνίδι να παίζατε μέσα στη Βουλή. Το έχω κάνει voice εκεί μέσα. Το έχω κάνει voice. Πατάω και λέω εσένα σε θέλω να μιλήσει. Τώρα, όταν θέλω εγώ θα μιλήσουν, κατάλαβες. Ωραίμος πότε θα έρθει να τον κανονίσετε. Ωραίμος. Ναι. Έχουμε την άλλη εβδομάδα ένα φεστιβάλ του Σαν Ρέμο. Θα έρθει και αυτός. Λοιπόν, θα ήθελα λίγο να ξεκινήσουμε από κάποιες διευκρινήσεις. Ναι. Για ένα περιστατικό το οποίο έχει συμβεί. Έχει καταγγελθεί μάλλον ότι έχει συμβεί, γιατί εσείς το αρνείστε. Μιλάτε για προβοκάτσια, μιλάτε για σημαίνει ιστορία. Κυρία Στεφανίδη, το πάτε γύρω-γύρω, αυτά δεν μπορώ. Αυτά δεν μπορώ. Είμαι σαφής, ό,τι να πω το λέω ξεκάθαρα. Το πάτε γύρω-γύρω. Πείτε μου, φοβάστε. Φοβάστε εμένα γιατί. Λίμωνο, γιατί να φοβάστε. Γιατί. Δεν θα έπρεπε. Τι είπατε. Δεν θα έπρεπε. Δεν θα έπρεπε. Λοιπόν, καταγγέλθηκε ένα περιστατικό. Σε ένα βενζινάδικο. Ναι. Ότι πήγατε, λέει, και ζητούσατε να σας αλλάξουν το λάστιχο. Ναι. Επί τόπου και να σας φτιάξουν το λάστιχο. Ναι, ναι. Και σας έλεγε ο βενζινάς. Ναι. Ότι εδώ δεν είναι βουλκανιζατέρ, εδώ είναι βενζινάδικο. Ναι, και ακριβώς. Δεν μπορώ. Ναι, ναι. Και είχατε, νομίζω, και το σύζυγό σας μαζί. Πάντα έχω το σύζυγό μαζί. Μπορεί να περάσει καταρχήν το σύζυγό μου να περάσει. Ναι. Είναι δίπλα μου. Κυρία, αν έρθει ο σύζυγό σας να είναι δίπλα σας, θα φέρω και το βενζινά. Ωραία, φέρτε τον μπέσα να μιλήσουμε για το θέμα αυτό για το οποίο ήρθαμε, κυρία Στεφανίδου. Έχω και άλλες δουλειές. Δεν θα φάω όλη τη μέρα μου. Επειδή τελειώνει την εκπομπή σας σήμερα, μας αρχίζει μαραθώνιο συζητήσεων στη Βουλή. Εντάξει.
Εντάξει, δεν είμαστε εδώ να έρθουμε να μαγειρέψουμε. Χαχαχά, χοχούμε τον άλλο με το μαλλί την πλατίνα και αυτό είναι η ζωή. Συγγνώμη, κύριε Κωνσταντοπούλου. Είναι ωραία. Αλλά να σήμερα το είναι καλύτερα κανείς να λείπει από τη Βουλή. Ήτανε μομφή αυτό. Πού πάτε, φεύγετε. Δεν μου είπατε να θέλω τον Αποστόλη και τον Μετζινά. Τζαζ, δε. Περάστε. Κύριε Αποστόλη, πώς είστε. Μετζινά, καλώς ήρθατε. Αδειά μου, καλώς ήρθατε. Περάστε. Καλώς ήρθατε. Περάστε, κύριε Αποστόλη. Καθίστε. Έλα εσύ δίπλα μου, εσύ ο Μετζινάς. Έλα. Έλα δίπλα μου. Συγγνώμη. Γεια σας, κύριε. Πάντα τόσο μακριά κάθεται ο Αποστόλη. Αποστόλη, έλα δίπλα μου. Μπορώ. Αποστόλη, έλα δίπλα μου τώρα. Ναι, αμέσως. Έκατσε πάνω στο χέρι μου, ηλίθιε. Λοιπόν, ναι. Επειδή το θέμα έχει συζητηθεί πολύ. Πολλά και θέματα έχουν, κυρία Στεφανίδη. Δεν έχετε, κυρία Κωνσταντοπούλου, πει ανοιχτά τι έγινε, κύριε. Πολλά θέματα έχουν συζητηθεί. Ό,τι και να πει η ζωή Κωνσταντοπούλου γίνεται θέμα. Είπατε άλλη φορά να μην έρχονται οι αστυνομικοί να κατουράνε στη Βουλή. Ναι. Έγινε θέμα. Τι είναι η Βουλή, αποχωρητήριο, δεν κατάλαβα. Μα να πάμε... και αν θέλει ο Χριστιανός, είναι εκεί απ' έξω, φυλάει σκοπιά. Εσάς προστατεύει. Αν θέλει να κατέβει ο άνθρωπος να κάνει την ανάγκη του. Στη Βουλή μέσα, τι είναι η Βουλή. Πού θα την κάνει. Τι είναι η Βουλή. Στο πεζοδρόμιο. Να πάρει μια πάπια. Δίπλα είναι ο εθνικός κήπος, έχει τόσες πάπιες. Να πάει να κατουρίσει εκεί, θα κάνει έτσι, πάπια θα φύγει. Δηλαδή, πού είναι το συγγνώμη, πρόβλημα. Συγγνώμη δηλαδή. Ένα παιδάκι 22 ετών ήταν αστυνομικός. Και δεν μπορεί να κρατηθεί από το πρωί μέχρι την ώρα που σχολάει, δεν κατάλαβα. Οι άλλοι τσολιάδες κάθε τόση ώρα και ακίνητοι, αυτοί δεν κατουργούνται. Συγγνώμη, δεν κατουργούνται. Αυτό δεν το Αποστόλη. Αποστόλη. Λοιπόν. Ναι, είσαστε εκεί απ' έξω και μιλάγατε. Ήταν ένας ταξίαρχος εκεί, ταξίαρχος, αν θυμάμαι τι ήταν. Τόσα χρόνια ήταν ο άνθρωπος με τα πτυχία του εκεί, στο δρόμο, τις σπουδές του. Δεν ήταν ταξίαρχος, ήταν ταξιτζής, τον μπερδεύσατε. Ταξιτζής, άλλο το ένα, άλλο το άλλο. Όχι, πε, όχι. Ταξί είχε. Δεν είχε ταξί. Είχε ταξί. Ταξίαρχος ήταν. Είχε, φορούσε τη στολή του, αστυνομικός κλπ. Ναι. Και εσείς του μιλάγατε σαν να ήταν. Τι να πω τώρα. Αλληλός σας. Καταλαβαίνετε τη διαφορά. Ήταν ταξίαρχος και είμαι πρόεδρος της Βουλής. Καταλαβαίνετε ποια είναι η διαφορά. Μεγάλη διαφορά. Δεν το έχετε καταλάβει. Ναι, αλλά του μιλάγατε σαν να ήταν. Τι να πω τώρα. Ταξίαρχος. Ήταν... Ταξίαρχος δεν ήτανε. Του μίλαγα σαν να είναι ταξίαρχος. Ε. Ζωή, κυρία Τατιάνα, έχει ένα δίκιο. Αποστόλη, Αποστόλη, περίμενε γιατί άρχισες. Δεν μ' αρέσει αυτό που κάνεις. Λοιπόν. Έλα, έλα. Έλα εδώ, έλα εδώ. Κάτσε κάτω. Μπράβο, καλό παιδί. Πήγαινε αυτό. Γρήγορα, Αποστόλη, γρήγορα. Έτσι, μπράβο. Κάτσε, ήρεμε, ήρεμε. Λοιπόν, θα ήθελα λίγο